Έχεις βαρεθεί να χάνεις συνεχώς. Θες να ανεβάσεις τρόφις γρήγορα. Αυτοί είναι οι 5 πιο OP Brawlers του 2025 που σπάνε τα πάντα. Στο νούμερο 5 έχουμε τον Cordelius. Ναι, καλά άκουσες. Με το σωστό gadget εξαφανίζει τους πάντες σε ένα V1, ιδανικός για showdown και knockout. Στο νούμερο 4 είναι ο Griff. Φθηνός αλλά δυνατότερος από ποτέ. Το burst του μπορεί να καθαρίσει ολόκληρη ομάδα σε hot zone. Στην τρίτη θέση ένας brawler που όλοι φοβούνται. Chester. Με το random super mechanic δεν ξέρεις ποτέ τι σε περιμένει. Παιχνίδι με ρίσκο, αλλά όταν πετυχαίνει GG. Δεύτερος και πολύ δυνατός είναι ο Buster. Με την ασπίδα του κάνει reflect τα πάντα, σπασμένο σε maps με κλειστούς χώρους. Και φυσικά στο νούμερο 1, ποιος άλλος, Chuck. Με το teleport του κινείται σαν φάντασμα, τον βλέπεις και μετά δεν τον βλέπεις. OP σε κάθε mode. Λοιπόν, συμφωνείς ή όχι? Γράψε στα σχόλια τον δικό σου top OP Brawler. Μην ξεχάσεις like και εγγραφή. Έρχονται δυνατά βίντεο κάθε εβδομάδα.